δέσποτο της πίστας. Λοιπόν, σας αφήνω για πολύ λίγο για να συναντήσω τον επίσημο make-up artist της εταιρείας Yves Saint Laurent. Είναι ο κύριος Fred Letellier, ο οποίος είναι μαζί μας. Και γεια σας, τι κάνετε? Bonjour. Bonjour. Merci. Τι κάνετε? Γεια σας. Καλημέρα. Καλώς ήρθατε, καλημέρα. Καλημέρα, Κατερίνα. Σήμερα λοιπόν θα μιλήσουμε για χριστουγεννιάτικο μακιγιάζ με προϊόντα Yves Saint Laurent φυσικά και μόνο, γιατί θέλουμε να είμαστε πολύ λαμπερές. Επιβάλλεται κατά την περίοδο των γιορτών. Πάρα πολύ λαμπερές και να μπαίνουμε σε ένα χώρο και να ξεχωρίζουμε. Και όλα αυτά να γίνουν με προϊόντα. Το touche éclat θα χρησιμοποιήσουμε από ό,τι ξέρω. Το απίστευτο, το μαγικό στυλ λάμψης. Και ας μην ξεχνάμε ότι ο Yves Saint Laurent είναι ο σχεδιαστής της λάμψης. Αυτό ακριβώς αναδεικνύει. Και το touche éclat, επειδή το έχω χρησιμοποιήσει κιόλας, το απλώνετε κάτω από τα μάτια σας με πάρα πολύ απαλές κινήσεις και τα μάτια γίνονται τόσο φωτεινά. Ακριβώς. Εξαφανίζει κύκλους, εξαφανίζει ρητίδες, εξαφανίζει τα πάντα. Ακριβώς. Σφήνει όλα τα σημάδια της κούρασης και μπορούμε ακόμα και να σμιλεύσουμε και να φτιάξουμε το πρόσωπό μας ακόμα και έχουμε και τη μαγική μάσκαρα. Βεβαίως. Και τη μάσκαρα της Αγγελία, εδώ πέρα έχουμε την μάσκαρα Volume Effet Fossil. Το φανταστικό προϊόν, το φανταστικό μάσκαρα του ομίλου για καμπύλες και όγκο. Πολύ ωραία. Ξεκινάμε λοιπόν. Fred, est-ce que tu peux nous montrer, enfin, dire deux choses sur le touche éclat, parce que c'est le numéro 1, le produit numéro 1 de Yves Saint Laurent. Oui, on ne peut pas parler du monde de la cosmétique avec Saint Laurent sans parler du touche éclat. Tout le monde en raffole. Λέει ο Φρέντ ότι δεν μπορούμε να μιλήσουμε για Yves Saint Laurent και για μακιγιάζ Yves Saint Laurent, δεν μιλήσουμε για το touche éclat που λατρεύουν οι γυναίκες. C'est plus qu'un concealer, c'est un illuminator. Είναι κάτι περισσότερο από concealer, είναι ένα highlighter. C'est quelque chose qui capte la lumière et la reflète. Είναι ένα προϊόν το οποίο δεσμεύει το φως και το αντανακλά. Et vous permet d'illuminer, d'effacer les traces de fatigue du visage, de sculpter le visage et en même temps d'augmenter certaines parties du visage comme les pommettes. Μας βοηθάει λοιπόν να φωτίσουμε τα μάτια, όλα τα σημάδια κούρασης τα εξαφανίζει. Και το χρησιμοποιεί και σαν φωτοσκίαση. Και σαν φωτοσκίαση, ακριβώς. Και επίσης είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί μπορούμε να σμιλεύσουμε ακριβώς σημάδια τα οποία δεν θέλουμε να φαίνονται, ενδεχομένως που θέλουμε να τα τονίσουμε πιο πολύ. Άρα στην περιοχή γύρω από τα χείλη, στο πάνω μέρος των ζυγωματικών, δηλαδή στα μήλα των μάγουλων. Είναι πάρα πολύ εύκολο στη χρήση και παράλληλα υδατώνει την περιοχή του προσώπου. Οπουδήποτε το χρησιμοποιούμε, δεν δημιουργεί ποτέ γραμμές. Είναι εξαιρετικό προϊόν, όντως. Εξαιρετικό προϊόν. Ωραία. Εδώ φωτίζουμε τώρα και σβήνουμε τα σημάδια κούρασης γύρω από το πρόσωπο, κάτω από τα μάτια. Χρησιμοποιώντας ένα πινελάκι πολύ λεπτό. Ένα απλό πινελάκι. Το πινέλο του ρούζ έχει χρησιμοποιήσει εδώ ο Fred. Et même une couleur très claire comme ça, n'ayez pas peur, ça peut vraiment aller sur toutes les peaux. Ταιριάζει σε όλα τα... Σε όλα μια ανοιχτή απόχρωση, ας μην το φοβόμαστε, μπορεί να ταιριάξει σε όλα τα πρόσωπα. Ακριβώς. Είναι για όλους τους τύπους επιδερμίδας, μην το φοβηθείτε αν σας φανεί πολύ ανοιχτό σαν χρώμα, είναι για όλους τους τύπους επιδερμίδας. Πρέπει να πούμε επίσης ότι ακριβώς επειδή είναι το νούμερο 1 προϊόν, ένα touche éclat πωλείται κάθε 10 δευτερόλεπτα από τον κόσμο. Και είναι κάτι ξεχωριστό, νομίζω από το 1992 που βγήκε, η επιτυχία του είναι τεράστια. Είναι το μαγικό στυλό του Yves Saint Laurent, νομίζω, το touche éclat. Ακριβώς. Τώρα, να δώσουμε πρώτα το δώρο μας, θα θέλατε? Βεβαίως. Ωραία. Να πούμε λοιπόν ότι για τις 5 λοιπόν τυχερές τηλεθεάτριες οι οποίες θα προλάβουν τώρα να τηλεφωνήσουν στο 212-212-4999 θα αποκτήσουν αυτό το μαγικό στυλό του Yves Saint Laurent που θα αλλάξει πραγματικά την εμφάνιση του προσώπου τους, θα σβήσει κάθε ίχνος κούρασης από το πρόσωπό τους. Είναι αυτό ακριβώς, είναι το υπέροχο touche éclat του Yves Saint Laurent, καθώς και τη μάσκαρα, αυτή εδώ την υπέροχη μάσκαρα που θα μεταμορφώσει τις βλεφαρίδες και θα σας κάνει να έχετε ένα βλέμμα μαγικό. Για τις 5 λοιπόν πρώτες φίλες, μία μάσκαρα και ένα touche éclat του Yves Saint Laurent. Για να δούμε λοιπόν τώρα το μακιγιάζ Noël. Oui, tout à fait. Donc, Monsieur Saint Laurent était une des premières personnes dans le monde de la mode à choquer le monde de la mode en habillant la femme dans le classique tailleur tuxedo. Et on voulait recréer donc ce tailleur tuxedo dans cette merveilleuse palette pour Noël, pour créer une superbe
un superbe œil mystérieux et très délicat. Να πούμε εδώ ότι ο κύριος Yves Saint Laurent ήταν ο πρώτος που σόκαρε τον κόσμο της μόδας, ακριβώς γιατί προσπάθησε να λανσάρει αυτό το ανδρόγυνο στυλ στη μόδα και χρησιμοποίησε το αντρικό smoking στη γυναίκα. Ήταν λοιπόν μια πολύ μεγάλη πρωτοτυπία για τη δεκαετία του 60. Ακριβώς λοιπόν αυτή την τάση, αυτή την πρωτοτυπία, το εμβληματικό αυτό smoking αναπαράγουμε στην χριστουγεννιάτικη παλέτα. Που έχει και πάρα πολύ ωραία χρώματα. Ακριβώς, καταπληκτικά χρώματα. Έχει διαφορετικές υφές του μαύρου για να δώσει ένα διαφορετικό αποτέλεσμα. Γιατί για τον Yves Saint Laurent το μαύρο είναι χρώμα. Εδώ τώρα ο Φρέντ έχει ξεκινήσει και εφαρμόζει, για να το κάνει πιο smoky και παράλληλα να μπορέσει να διατηρήσει το μακιγιάζ, εφαρμόζει το μολύβι, ένα απλό μολύβι μαύρο, το οποίο απλώνει με το πινέλο του. Αυτό μας δίνει την δυνατότητα να κρατήσει το μακιγιάζ και τη σκιά ακόμα περισσότερο. Oui, Fred. Ensuite, prenez la partie gauche de la palette et utilisez-la le long des cils. Et ça va vous permettre de créer un aspect très très intense. Οι αριστερές αποχρώσεις της παλέτας είναι πιο εύκολες στην εφαρμογή αμέσως μετά το μολύβι, ακριβώς γιατί είναι πιο μαλακές και μπορεί παράλληλα μπορούν να γεμίσουν τα κενά που αφήνει το μολύβι, όπως το έχουμε βάλει πρόχειρα, για να μπορέσει να διατηρηθεί σαν βάση. Ensuite, vous suivez par prendre le côté gauche de la palette et utiliser la texture plus légère. Θα χρησιμοποιήσουμε την πιο ελαφριά υφή των παλετών. Et utilisez ceci directement sous le sourcil. Και την εφαρμόζουμε ακριβώς πάνω, άμεσα πάνω στο καπάκι του ματιού. Et créer un effet smoky. Και έτσι δημιουργούμε ένα αποτέλεσμα smoky, στο smoky eye που είναι τόσο στη μόδα φέτος. Και πρέπει να πούμε κιόλας ότι νομίζω ότι η πρόταση του Yves Saint Laurent για φέτος για το Ρεβεγιόν είναι το κοστούμι το αντρικό, το οποίο είναι μια πολύ ωραία πρόταση σε βραδιά που έχουμε συνηθίσει όλες να φοράμε τις τουαλέτες και τα φορέματα. Προτείνει το smoky, το κλασικό οδηγό smoking, που είναι πάρα πολύ ωραία ιδέα και πολύ πρωτότυπη νομίζω. Είναι τόσο sexy, αν το σκεφτείτε. Πολύ sexy. Πολύ sexy, όντως. Ναι, βέβαια. Vous pouvez toujours éclaircir un peu le regard en utilisant un peu la couleur du milieu. Η εσωτερική απόχρωση, το άσπρο, που είναι πάντοτε μια απόχρωση πιο για φωτισμό, για να φωτίζει πιο πολύ το μάτι, είναι η άσπρη, που είναι περασμένη ουσιαστικά από το άσπρο του smoking, το κουστούμι. Το λευκό ακριβώς. Το βάζουμε λοιπόν στο εσωτερικό του ματιού, ακριβώς για να δώσουμε λίγο περισσότερο φως. Et suivez ensuite par une couche du merveilleux mascara Shocking. Και εδώ θα εφαρμόσει η νέα μάσκαρα που ανήκει στην οικογένεια Volume Effet Fossil. Είναι η Shocking, που δίνει άμεσο όγκο και καμπύλες με ένα μόνο πέρασμα. Και δεν χρειάζεται, όπως βλέπετε, δεν το ξαναέβαλε πίσω στο σωληνάριο για να ξαναπάρει υλικό. Με ένα μόνο πέρασμα περνάει και στα δύο μάτια. Είναι εξαιρετικό μάσκαρα, βλέπετε το αποτέλεσμα αμέσως με ένα πέρασμα. Δεν μας πειράζει να έχει λίγο πασαλιθεί, διότι αυτό το καθαρίσουμε αμέσως μετά. Et vous pouvez toujours créer un effet beaucoup plus naturel, si vous voulez, comme Vivier est en train de porter en ce moment. Ναι, μπορούμε να κάνουμε και πιο, φυσικά τώρα ο Φρέντ σας δείχνει το πιο έντονο, το πιο εορταστικό αν θέλετε για Ρεβεγιόν. Αλλά έχω φορέσει ακριβώς, μου είχε εφαρμόσει την πιο light version στο δικό μου το μακιγιάζ. Πολύ πιο απαλό. Finissez par une touche de glamour. Και φυσικά ένα touche πολυτέλειας, το κόκκινο. Ας μην ξεχνάμε ότι το κόκκινο δίνει πάντοτε ένα glamour, ένα στυλ. Όντως. Και τι τέλειο που είναι το κοστούμι για τις γιορτές. Τρομερή ιδέα μου δώσατε τώρα, όντως. Και χρησιμοποιεί το Rouge Pure Couture, που είναι ένα κραγιόν το οποίο, στο οποίο εξεργάζουμε πάρα πολύ τις χρωστικές. Άρα λοιπόν δίνει ένα τέλειο κόκκινο και το χρώμα δεν αλλοιώνεται. Θέλω να δείξω μόνο λίγο την παλέτα. Πραγματικά να σας δείξω τα χρώματα αυτά που χρησιμοποίησε ο Φρέντ. Δεν ξέρω σε ποια κάμερα, σε αυτήν εδώ. Να δείτε πόσο ωραία είναι τα χρώματα αυτά.
Και πέτυχε το αποτέλεσμα στα μάτια της Κατερίνας. Ακριβώς, και να πούμε ότι αναπαράγει τα διαφορετικά υφάσματα, το πέτο με το υπόλοιπο σακάκι. Ακριβώς. Το πιο σατινέ στο πέτο και το υπόλοιπο ύφασμα στο σακάκι. Ακριβώς. Και βεβαίως όλο αυτό το σοβαρό με τα βερνίκια νυχιών. Δείξε λίγο τα υπέροχα τα χέρια σου, που είναι και σε μάτ και σε γυαλιστερό. Είναι εδώ το σετ, το γαλλικό μακιγιάζ, το γαλλικό μανικιούρ που προτείνει ο Yves Saint Laurent, που είναι μάτ υφή και γυαλιστερή η άκρη. Μάτ υφή και γυαλιστερό. Φυσικά μπορούμε να κάνουμε και το ανάποδο. Γυαλιστερό και C'est un plaisir. Merci beaucoup. Λοιπόν, ήταν εξαιρετικό το μακιγιάζ, εξαιρετικό, και όλο το στυλ που προτείνει ο Yves Saint Laurent για φέτος ήταν καταπληκτικό και είναι καταπληκτικό. Σας το συνιστούμε ανεπιφύλακτα. Και το τουσεκλά και τη μάσκαρα, αλλά και όλο το μακιγιάζ και όλο το στυλ για τις γιορτές θα κάνετε τη διαφορά. Το πιστεύω. Πάμε σε αγαπημένες διαφημισούλες, επιστρέφουμε σε λίγο, θα είμαστε κοντά σας. Ευχαριστούμε πολύ.